Η οικογένεια. Η οικογένεια. Ο πατέρας. Ο πατέρας. Η μητέρα. Η μητέρα. Ο αδελφός. Ο αδελφός. Η αδελφή. Η αδελφή. Ο παππούς. Ο παππούς. Η γιαγιά. Η γιαγιά. Ο γιος. Ο γιος. Η κόρη. Η κόρη. Ο θείος. Ο θείος. Η θεία. Η θεία. Ο φίλος. Ο φίλος. Η φίλη. Η φίλη. Ο σύζυγος. Ο σύζυγος. Η σύζυγος. Η σύζυγος. Το παιδί. Το παιδί. Οι γονείς. Οι γονείς. Ζευγάρι. Ζευγάρι. Ενήλικας. Ενήλικας. Γείτονας. Γείτονας. Γειτόνισσα. Γειτόνισσα. Πατριός. Πατριός. Μητριά. Μητριά. Νονά. Νονά. Νονός. Νονός. Ξαδέλφη. Ξαδέλφη. Ξάδελφος. Ξάδελφος. Σύζυγος. Σύζυγος. Συγγενής. Συγγενής. Αδέρφια. Αδέρφια. Πεθερά. Πεθερά. Πεθερός. Πεθερός. Εγγονή. Εγγονή. Εγγονός. Εγγονός. Εγγόνια. Εγγόνια. Ανιψιά. Ανιψιά. Ανιψιός. Ανιψιός. Φίλος. Φίλη. Φίλος. Φίλη. Γνωστός. Γνωστή. Γνωστός. Γνωστή. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο.